Σκιάθος, το κοσμοπολίτικο νησί των Βόρειων Σποράδων, με την ξεχωριστή γοητεία και ομορφιά, είναι ο τέλειος προορισμός διακοπών για όσους αναζητούν ατμόσφαιρα ζωντάνιας, αλλά και χαλάρωσης, παρέα με τα χρώματα της θάλασσας και του βουνού. Σκιάθος, καλώς ήρθατε στο παράδεισο του Αιγαίου. Οι εικόνες που ξεδιπλώνονται μπροστά μας είναι εντυπωσιακές. Το Μπούρτζι, κατάφυτο από πεύκα που βρέχουν τις ρίζες του στη θάλασσα, ξεπροβάλλει και σας καλωσορίζει στον μαγευτικό αυτό τόπο. Παλιά ήταν νησί με βενετσιάνικο φρούριο. Σήμερα, ενωμένο με την πόλη, χωρίζει το παλιό από το νέο λιμάνι. Λειτουργεί ως πολιτιστικό κέντρο του Δήμου της Σκιάθου και έχει πλούσια καλλιτεχνική κίνηση. Στο ανοιχτό θέατρο πραγματοποιούνται πολλές συναυλίες και θεατρικές παραστάσεις από Έλληνες και ξένους καλλιτέχνες. Το Δημοτικό Καφενείο είναι ένα από τα ομορφότερα σημεία της Σκιάθου με θέα την είσοδο του λιμανιού. Η πρόσβαση στο νησί εξασφαλίζεται καθημερινά τους καλοκαιρινούς μήνες από ένα πυκνό δίκτυο δρομολογίων με πλοία και ικτάμενα δελφίνια από το Βόλο, τον Άγιο Κωνσταντίνο και τη Θεσσαλονίκη μέχρι τις Κυκλάδες και την Κρήτη. Λίγα μόνο χιλιόμετρα από τη χώρα, το Διεθνές Αεροδρόμιο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης συνδέει τη Σκιάθο με τα μεγαλύτερα αεροδρόμια της Ευρώπης και όχι μόνο. Πόλος έλξης επισκεπτών και ιδιαίτερα επωνύμων από όλο τον κόσμο. Η γνωριμία με τη Σκιάθο ξεκινάει από τη χώρα, την πρωτεύουσα του νησιού, που είναι κτισμένη αμφιθεατρικά στη βορειοανατολική πλευρά του λιμανιού και διατηρεί την ίδια θέση και ονομασία από τα αρχαία χρόνια. Εδώ χτυπάει η καρδιά του νησιού. Το παλιό λιμάνι της Σκιάθου, γραφικό και πανέμορφο, υποδέχεται τον επισκέπτη προσφέροντάς του εστιατόρια με διεθνή κουζίνα, ταβερνούλες μπροστά στη θάλασσα με φρέσκα ψάρια, ζαχαροπλαστεία με τοπικά γλυκίσματα και μπαράκια με δροσιστικά κοκτέιλ και απαλή μουσική. Αγαπημένη επιλογή και των πολλών VIP που επισκέπτονται το νησί κάθε χρόνο, επιβεβαιώνοντας την κοσμοπολίτικη γοητεία και την νησιωτική αρχοντιά. Πρόσφατα φιλοξένησε τα μεγάλα αστέρια του Hollywood για τις σκηνές που γυρίστηκαν εδώ της κινηματογραφικής υπερπαραγωγής του musical Mamma Mia. Από εδώ κάθε μέρα τους καλοκαιρινούς μήνες αναχωρούν εκδρομικά σκάφη για ημερήσιες κρουαζιέρες και εκδρομές στις πανέμορφες παραλίες γύρω από το νησί, καθώς και στα δύο επόμενα νησιά των Βορείων Σποράδων, τη Σκόπελο και την Αλόνισο. Η παλιά πόλη διατηρεί τη σκιαθίτικη λαϊκή αρχιτεκτονική, μια σύνθετη εικόνα νησιώτικου και πηλιορίτικου χωριού, με αρκετά νεοκλασικά στοιχεία. Μικρά κάτασπρα σπίτια με κεραμοσκεπές, μπαλκόνια, χαγιάτια και μικρές αυλές με πολύχρωμα λουλούδια συνθέτουν τις παραδοσιακές γειτονιές της Σκιάθου. Περπατώντας τα πλακόστρωτα σοκάκια της πόλης, ανακαλύπτει κανείς τις μοναδικές της ομορφιές. Εικόνες παραδοσιακές, γραφικές, ρομαντικές, ιδηλιακές. Όλες μαζί δημιουργούν την ιδιαίτερη φυσιογνωμία της Σκιάθου. Η οδός Παπαδιαμάντη, πλακόστρωτος γραφικός πεζόδρομος γεμάτος πάντα από πλήθος επισκεπτών. Καφέ μπαρ, εστιατόρια
και πολλά εμπορικά καταστήματα που θα σας δώσουν την ευκαιρία να κάνετε τις αγορές σας και να πάρετε μαζί σας μικρά κομψοτεχνήματα της τοπικής λαϊκής τέχνης. Εδώ θα συναντήσετε και πρέπει να επισκεφτείτε το σπίτι μουσείο, όπου έζησε ο κορυφαίος της ελληνικής πεζογραφίας, ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης. Τα έργα του μεταφράστηκαν σχεδόν σε όλες τις γλώσσες. Στα μυθιστορήματά του παρουσιάζει την άποψη του κόσμου εκείνης της εποχής μέσα από τη ζωή και τα δρόμενα της μικρής κοινωνίας της Σκιάθου. Η διαρρύθμιση του σπιτιού και τα προσωπικά αντικείμενα του Παπαδιαμάντη με τη φροντίδα του Δήμου παραμένουν όπως ήταν επί των ημερών του συγγραφέα. Από τη Σκιάθο, ένας ακόμη σημαντικός Έλληνας λογοτέχνης, ο Αλέξανδρος Μωραητίδης. Στο πιο ψηλό σημείο της χώρας, η εκκλησία του Αγίου Νικολάου με το περίφημο ρολόι. Από εδώ, η θέα είναι μοναδική. Η ματιά αγκαλιάζει όλη την πόλη και βουλιάζει πέρα μακριά στο απέραντο γαλάζιο. Η περιήγηση στο σμαραγδένιο νησί των Σποράδων συνεχίζεται στην ενδοχώρα. Ακολουθώντας τη διαδρομή που ξετυλίγεται ανάμεσα σε καταπράσινα πευκοδάση, ξοκλήσια, παλιά μοναστήρια και ελαιώνες, φτάνουμε στο βορειότερο σημείο του νησιού, όπου εδώ η θέα σου κόβει την ανάσα. Μπροστά